Αυξημένη ήταν η προσέλευση αλλά και το ενδιαφέρον από καλλιεργητές και αγρότες στο τρίτο Πανελλήνιο Συνέδριο για τις Νέες Καλλιέργειες, το οποίο διεξήχθη στις 15 και 16 Σεπτεμβρίου στο ξενοδοχείο Athens Plaza, επιβεβαιώνοντας το ενισχυμένο ενδιαφέρον των παραγωγών για μια στροφή σε εναλλακτικά και καινούργια προϊόντα. Παραγωγοί και επιχειρηματίες όλων των ηλικιών προσήλθαν στην ημερίδα, κατά την οποία συζητήθηκαν τόσο τεχνικά όσο και επιχειρηματικά ζητήματα για καλλιέργειες όπως το υποφαές, το γκοτζιμπέρι, η στέβια και πολλά άλλα. Στην εκδήλωση τονίστηκε η ανάγκη για σύμπραξη προκειμένου να γίνουν οι εναλλακτικές καλλιέργειες πιο ανταγωνιστικές, ενώ συζητήθηκαν ιδέες, απόψεις αλλά και προβλήματα του κλάδου. Το συμπέρασμα που προκύπτει είναι ότι αφενός υπάρχει ελάχιστη στήριξη των εναλλακτικών καλλιεργειών και αφετέρου οι περισσότερες ομάδες παραγωγών βρίσκονται ακόμα σε πρωταρχικό στάδιο. Το υποφαές, επειδή είναι μια νέα καλλιέργεια, γνωρίζαμε εξ αρχής ότι θα υπάρχουν κάποια ζητήματα, κάποιες δυσκολίες και αποφασίσαμε την εμπειρία που αποκτήσαμε αυτό το διάστημα να τη μοιραστούμε μέσα από μια ιστοσελίδα και μέσα από ένα εγχείρημα που λέγεται Υποφαές Plus, ώστε να γνωρίσουν και οι άλλοι παραγωγοί αυτή την καλλιέργεια, τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε, τα θετικά αποτελέσματα που είχαμε και ούτε καθεξής, δηλαδή να μην κρατήσουμε για εμάς αυτή την πληροφορία, αλλά να γίνει μια διάχυση και παράλληλα να γίνει και μια δικτύωση μεταξύ των παραγωγών ώστε να περάσουμε σε επόμενα βήματα. Καλλιεργούμε 9 στρέμματα μαζί με τον αδερφό μου στη Νέα Νίκο Ζάνης. Ήδη πήραμε τους πρώτους καρπούς φέτος. Δεν πήραμε την παραγωγή γιατί δεν είχαμε αρσενικά, όπως είπα και στην ομιλία μου, για κάποιοι λάθη των γεωπόνων που ευθύνονται κυρίως αυτοί. Είμαστε στην τρίτη χρονιά, καλλιεργούμε βιολογικά. Το υποφάες βασικά είναι στην αρχική του ακόμη φάση, δεν ξέρουμε, σε 5-6 χρόνια θα ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται με το υποφάες. Προχωράμε με σταθερά βήματα, ήδη υπάρχουν καλλιεργητές σε όλη την Ελλάδα. Όποιος μας ακούει, καλό είναι να κάνει κινήσεις πιο σταδιακές και πιο μικρές. Δηλαδή, εγώ αν ξεκινήσω τώρα δεν θα βάζα 9 στρέμματα, θα βάζα 2 στρέμματα για να δω πώς πάει η καλλιέργεια, να αποκτήσω εμπειρία και μετά να επιταθώ σε περισσότερη καλλιέργεια υποφαούς. Γενικά, αφουγκραζόμαστε ότι υπάρχει ζήτηση για το υποφαές και από εταιρείες και από ανθρώπους με τον ελληνικό υποφαές, γιατί μέχρι τώρα κυκλοφορεί κυρίως ρουμάνικο, κινέζικο σε αποξεραμένη μορφή και ο κόσμος θέλει να δοκιμάσει φρέσκο, νοπό, καρπό, ελληνικό, βιολογικό κυρίως, γιατί εμείς καλλιεργούμε βιολογικά και υπάρχει ζήτηση. Σε όσους θέλουν να ξεκινήσουν, όπως είπα και στην αρχή, προσεκτικά, λίγες ποικιλίες, λίγα στρέμματα και σταδιακά να αυξήσουν την παραγωγή τους. Ωραία. Είδαμε όλοι ότι η ανταπόκριση και το ενδιαφέρον για τη στέβη είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δεν είναι αδικαιολόγητο αυτό. Είναι λογικό. Φέτος εμείς σαν αγροτικός συνεταιρισμός που βγάλαμε πρώτη χρονιά την παραγωγή μας, είδαμε και καταλάβαμε η διεισόμαση πόσο μεγάλη είναι η ζήτηση για αυτό το προϊόν. Καταλάβαμε λοιπόν ότι καλά κάνει ο κόσμος και ενδιαφέρεται. Αυτό είναι ένα γεγονός. Τώρα, από την άλλη, πάμε τώρα για να μην λέμε τα πράγματα και τα ωρεοποιούμε. Ο αγροτικός τομέας, όπως είπα και στην παρουσίασή μου, έχει πάρα πολλά προβλήματα. Μην θεωρούμε ότι κάποιος θα ασχοληθεί με τον αγροτικό τομέα και απλώς θα αλλάξει γραφείο. Θα φύγει δηλαδή από το γραφείο του και θα πάει σε ένα άλλο γραφείο. Ο αγροτικός τομέας αλλάζει εντελώς τρόπο ζωής. Ο αγροτικός τομέας δεν είναι τόσο εύκολος. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος ασχοληθεί ή ενταχθεί σε κάποια ομάδα παραγωγών ή σε κάποιο συνεταιρισμό ή οτιδήποτε ή κάνει κάτι ομαδικό, θα μπορέσει να ελαχιστοποιήσει το ρίσκο, άρα να έχει και μεγαλύτερες πιθανότητες για επιτυχία. Εμείς πιστεύουμε λοιπόν, για να κλείσω, ότι το προϊόν της στέβιας είναι ένα αρκετά ελπιδοφόρο προϊόν, το οποίο όμως θα πρέπει να γίνουν συγκρατημένες κινήσεις για να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Διοργανώσουμε για τρίτη φορά το Πανελλήνιο Συνέδριο Νέες Καλλιέργειες, Προοπτικές και Δυνατότητες. Ο στόχος είναι να δώσουμε μεστές πληροφορίες, άμεσες εφαρμοστές στους ανθρώπους που θα ασχοληθούν με νέες καλλιέργειες. Είτε αυτό είναι η στέβια, είναι το υποφαές, κοτσιμπέρι, σαλικαροτροφία και πάρα πολλές ακόμα καλλιέργειες. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε καλέσει εδώ καλλιεργητές, επαγγελματίες που ασχολούνται με τις μία από αυτές τις ξεχωριστά καλλιέργειες, ώστε να έχουν ζήσει, να έχουν βιώσει το πετσί τους, όπως λέμε, την καλλιέργεια. Άρα λοιπόν οι πληροφορίες που θα δώσουν να είναι πραγματικά χρήσιμες και ουσιαστικές. Έτσι λοιπόν είναι η τρίτη φορά που γίνεται. Υπάρχει μια ιδιαίτερα μεγάλη συμμετοχή από σύνεδρους, είναι πάνω από 250-300 άτομα σχεδόν, που έρχονται εδώ για να ακούσουν πληροφορίες. Οι σύνεδροι είναι νέοι
αγρότες, νέοι άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με την γεωργική παραγωγή. Είναι επιχειρηματίες που θέλουν να βρουν μια διέξοδο μέσα στη δυσκολία της κρίσης. Είναι ακόμα και γεωργοί που οι παλιές τους καλλιέργειες, οι καλλιέργειες που κάνουν μέχρι τώρα, δεν απόειδαν καλά και έτσι σκέφτονται να κάνουν μια αναδιάρθρωση παραγωγής. Άρα λοιπόν μέσα από το συνέδριο αυτό προσπαθούμε να δώσουμε, ότι επιχειρήστε οτιδήποτε κάνετε στις νέες καλλιέργειες, επιχειρήστε το με ορθολογικό τρόπο. Κάντε το σαν μια καινούργια επιχείρηση, δώστε το επιχειρήν στον αγροτικό τομέα. Αυτή η βασική ιδέα και αυτό θέλουμε να περάσουμε προς την αγορά.